παιδάκι μου. Έχω την πολύ να. Ναι, δεν ξέρετε. Πολύνα, πού είσαι, Πολύνα, η Πολύνα γνωρίζει. Πολύνα. Από εκεί που λέτε. Έλα μόλι. Σκοτείτε γρήγορα, γρήγορα. Πάτε μια τηλέφωνο. Πάτε με τηλέφωνο. Άρα εσύ θα τις είχαμε βρει. Πες να έχουν ανέβει και πάνω έτσι, να κάνουν πόρτα. Το προδούχηκα. Μην φωνάζετε. Ελάτε ρε, θα πούμε ότι ψάχνουμε το αυτοκίνητο, μην κάνετε. Της μαμάς, θα πάρουμε το πισάν. Εσύ πάμε πάνω, δεν λέει. Δεν είναι, λέω σε διπόγειο το μόνο. Πέρασα το σήμα σόβλακο. Πας στη τηλεφωνή. Μου βγήκε στο με τα κίνηνα, δεν μπορούσα. Θα μάθω. Μία δύο πέντε, παιδιά, δεν μπορούμε να πάμε πιο κάτω. Δεν θα πάμε πιο κάτω. Και λέμε γιατί το όνομα. Δεν λέει ρε. Ναι, δεν θα πάμε. Αλήθεια. Γιατί κόψε το πω. Κομίτι εγώ. Τι ξέρουμε πώς θα φύγουμε. Ξέρουμε. Άμα δεν θα σας βγάζω εγώ. Πρέπει να είναι ένα κομμένα, μέσα κάπου μόνο. Να βρώσει. Χαβαρά. And so I stay out of... Είναι μαλάκα, έχεις βάλει ασπρόμαυρο! Ρε, έχει βάλει ασπρόμαυρο! Δεν το βάλαγα, γιατί. Δεν πειράζει, μάλιστα. Σοφία, πες κάτι. Η τελική πόρτα, αυτό με παιδιά πάμε. Τελευταία πόρτα, παιδιά, δεν θα δείξω άλλο. Έλα, τους. Το απέντα, το απέντα. Και η στιγμή κορφώνεται. Για γούνια κορφώνεται. Θέλουμε και. Παιδιά, έχει κι άλλο. Δεν θα την από την άλλη που πολύ έξω.
Τι μαλακίες κάνεις. Σημάδι να πω. Κοίτα και θα λες. Καθαρός αέρας είναι. Σε διακόπτω να βγάλουμε άλλο έξω.